www.toiatriko.gr. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, Γιώργος Αρίστογλου, εδώ στο ιατρικό ραδιόφωνο, το πρώτο ιατρικό ραδιόφωνο στην Ελλάδα, και θα μιλήσουμε με τον Δόκτωρο Δρακόπουλο Αβραάμ, χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο, και θα μιλήσουμε σήμερα για τη σεξουαλική δυσλειτουργία στον άντρα. Γιατρέ μου, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Διαλέγετε πάντα επίκαιρα θέματα, βλέπω. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, σεξουαλική δυσλειτουργία στον άντρα. Καταρχήν ακούει ο κόσμος ουρολόγος, ανδρολόγος. Τι είναι ανδρολόγος? Ο ανδρολόγος είναι ο ουρολόγος ο οποίος έχει εξειδικευτεί στον τομέα της ανδρολογίας. Και όταν λέμε ανδρολογία, τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει δύο ενότητες. Το σεξ στον άντρα και την γονιμότητά του. Δηλαδή, ο ουρολόγος έχει τελειώσει την ειδικότητά του και επιπλέον παρακολουθεί μαθήματα, σεμινάρια. Τώρα στη Γερμανία έχει γίνει μια διετής εκπαίδευση. Εδώ στην Ελλάδα υπάρχουν, ακόμη περιμένουμε, και δυστυχώς τα ανδρολογικά ιατρία ή τα εξωτερικά ιατρία της ανδρολογίας στην Ελλάδα είναι μηδαμινά έως ανύπαρκτα, και είναι οι λεγόμενοι ανδρολογίζοντες. Όλοι οι ουρολόγοι γράφουν τώρα ουρολόγος, ανδρολόγος, και ας μην έχει δει ποτέ, ας μην έχει κάνει ένα εξωτερικό ιατρείο, ας μην έχει εκπαιδευτεί. Λοιπόν, αυτά είναι στην Ελλάδα. Ό,τι δηλώσεις είσαι. Αυτό είναι. Το οποίο σοφό και αυτό επικυκλοφορεί συνεχώς. Άρα δηλαδή, τι εννοούμε όταν λέμε σεξουαλική δυσλειτουργία στον άντρα? Διαλέξετε ένα ωραίο θέμα και είναι και επίκαιρο με την κρίση, την κυρία Αρίστογλου, που έχουμε στην Ελλάδα, και ο κόσμος τρέχει και δεν φτάνει. Σίγουρα έχει και σεξουαλικά προβλήματα. Όταν λέμε σεξουαλική δυσλειτουργία του άντρα, τι σημαίνει? Ένα σύνολο διαταραχών που περιλαμβάνει, όλες αυτές τις διαταραχές περιλαμβάνουν διαταραχή οργασμού, διαταραχή εξπερμάτισης, ερωτικής επιθυμίας ή λίμπιντο που έχει καθιερωθεί διεθνώς, και τέλος διαταραχές της στήσης. Δεν είναι δηλαδή μόνο δεν έχω καλή στήση. Και αυτός που έχει πρόωρη εξπερμάτιση είναι δυσλειτουργικός, και αυτός που έχει ελαττωμένη ερωτική επιθυμία είναι δυσλειτουργικός, και αυτός που δεν έχει καλό οργασμό. Όλα λοιπόν αυτά είναι ένα σύνολο παθήσεων που κάνουν τον άντρα δυσλειτουργικό. Ναι. Άρα δηλαδή θα τα πιάσουμε ένα-ένα. Τώρα να πάμε λίγο στις διαταραχές εξπερμάτισης που είπατε. Ποια είναι τα αίτια και πώς θεραπεύονται? Καταρχήν, διαταραχές εξπερμάτισης. Έχουμε διάφορες κατηγορίες. Μπορεί να μην έχει καμία εξπερμάτιση ή να καθυστερεί στην εξπερμάτιση, να έχει πλήρη ανοργασμία, να μην μπορεί να φτάνει στον οργασμό, να έχει παλίνδρομο εξπερμάτιση, δηλαδή το σπέρμα να έρχεται, να μην βγαίνει κατά την εξπερμάτιση από το πέος του και να έρχεται με τα ούρα, να έχει προώρη εξπερμάτιση και να έχει και επώδυνη εξπερμάτιση. Λοιπόν, είναι διάφορες κατηγορίες. Τα κυριότερα αίτια στην αδυναμία ή καθυστέρηση της εξπερμάτισης, τι σημαίνει? Αδυναμία μεταφοράς του σπέρματος από το προστάτη στους εξπερματιστικούς πόρους στην ουρήθρα, και συνήθως τα αίτια είναι φαρμακευτικά. Και όταν λέμε φαρμακευτικά, όλα τα αντιπερτασικά, τα αντιψυχωσικά, τα αντικαταθλιπτικά φάρμακα και κατάχρηση αλκοόλ. Και θα εξηγήσουμε σιγά σιγά ένα-ένα. Τα νευρογενή αίτια, από βλάβη στο μυελό, στο νοτιό μυελό, στη σκλήρηση κατά πλάκα, στην νόσο του Πάρκινσον, σε ένα νεανικό διαβήτη, σε όλες τις παθήσεις, της μικρής πιέλου, είτε είναι λιμφαδενεκτομή, είτε είναι προστατεκτομή, είναι όπιστο-περιτοναϊκή λιμφαδενεκτομή, συμπαθεκτομή, παχύτηση του παχαίου εντέρου. Όλες αυτές οι παθήσεις έχουν κάποια προβλήματα στην εξπερμάτιση. Όταν λέμε παλίνδρομο εξπερμάτιση, τι εννοούμε? Πρόκειται για απουσία σπερματικού υγρού, δηλαδή ο άντρας δεν βγάζει καθόλου σπερματικό υγρό. Και αυτό εδώ τι συμβαίνει? Υπάρχουν παθήσεις, όπως παθήσεις του προστάτη ή εχειρήσεις του προστάτη. Όποιος έχει κάνει μια εχείρηση προστάτη θα υπολογίζει πάντα, και το οφείλει ο γιατρός να εξηγήσει στον ασθενό, θα έχει παλίνδρομο εξπερμάτιση. Γιατί στην εχείρηση προστάτη, είτε είναι αρίδα η διουρηθρική είτε ανοιχτή, καταστρέφεται ο έσως φυκτήρας. Τη στιγμή λοιπόν που φτάνει ο άνδρας στο οργασμό, ο έσως φυκτήρας δεν κλείνει. Είναι ανοιχτός ο έσως φυκτήρας, και αντί να πάει το σπέρμα να εξφεντονιστεί προς τα έξω στην ουρήθρα και να βγει έξω από το πέρας, έχουμε την παλινδρόμηση στην ουροδόχο κίστη και βγαίνει με τα ούρα.
Αυτές είναι οι παθήσεις. Μπορεί όμως να έχει μια έκτοπη ουρτηροκύλη, να έχει ένα στένομο ουρήθρας, να έχει βαλβίδες στην ουρήθρα, και σε κάθε επέμβαση του προστάτη έχουμε παλίνδρομο εξπερμάτιση. Ανοργασμία εκεί που δεν μπορεί ο άντρας να φτάσει σε εξπερμάτιση. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Το κυριότερο αίτιο και με μεγάλη διαφορά από όλα τα άλλα είναι η έλλειψη τεστοστερόνης. Θα μιλήσουμε για το μεταβολικό σύνδρομο ή υπνική άπνοια που προκαλεί τέτοια προβλήματα. Δηλαδή ο άντρας δεν μπορεί να φτάσει σε οργασμό και ψάχνουμε να βρούμε τι ανομαλίες υπάρχουν στο πέος, γιατί μου ήρθε ο άλλος προχθές, λέει, γιατί δεν έχω καθόλου εξπερμάτιση. Βέβαια, είχε μια πλήρη φήμωση και η φήμωση προκαλεί μια δυσκολία με την έννοια ότι οι ευαίσθητες ίνες, οι νευρικές ίνες που θα ερεθιστεί ο άνδρας είναι στη βάλανο, στο πίσω μέρος της βαλάνου. Όταν δεν αποκαλύπτεται η βάλανος κατά σεξουαλική επαφή και δεν έχει επαφή με τον κόλπο, πώς θα φτάσει ο βάλανος, να το καταλάβει ο κόσμος τι εννοούμε? Είναι το κεφαλάκι από το πέος. Ναι. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν εκεί να αποκαταστήσουμε τη βλάβη, να χειρουργήσουμε, να κάνουμε μια περιτομή έτσι ώστε να βγαίνει, να φεύγει το πετσάκι που λέμε υπόστη, να αποκαλύπτεται η βάλανος και να μπορεί με την τριβή επάνω στον κόλπο της γυναίκας να έχει εξπερμάτιση. Μπορεί να όμως αυτή η ανοργασμία να οφείλεται και σε καταχρήσεις αλκοόλ. Συνήθως όταν έχουμε κατάχρηση αλκοόλ, αυτό που πιστεύουν οι πιο πολλοί, θα πιω, θα φτιαχτώ, θα κάνω πιο πολύ σεξ, είναι μύθος. Άντε να κάνει μια φορά, μετά ο άντρας θα πέσει σε ένα ύπνο. Η άπνοια που κολλάει τώρα? Γιατί άκουγα ένα πνευμονολόγο που μου λέει για την άπνοια που έχει πάρα πολλά. Ναι, λοιπόν, υπάρχει το λεγόμενο απνοϊκό σύνδρομο ή υπνική άπνοια. Είναι οι άντρες οι οποίοι είναι παχύσαρκοι, έχουν κοντό λαιμό και η περίμετρος του λαιμού περνάει τα 40 εκατοστά, της γυναίκας 35, έχει πολλά κιλά. Έχει περίμετρο μέσης πάνω από 94 εκατοστά, για τις γυναίκες είναι πιο λίγο. Λοιπόν, και όταν ο άντρας λοιπόν θέλει να κοιμηθεί και δεν μπορεί να κοιμηθεί γιατί έχει πάρα πολλά κιλά, δεν παίρνει καλό οξυγόνο. Ο άντρας αυτός θα σηκωθεί το πρωί, θα είναι κουρασμένος, θα έχει μια υπνηλία, θα του φταίνε όλα και έχει διάφορα προβλήματα. Είναι το λεγόμενο μεταβολικό σύνδρομο ή υπνική άπνοια, αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Είναι οι παχύσαρκοι άντρες, οι οποίοι έχουν πάρα πολλά επιπλέον κιλά και αν τους ψάξουμε αυτούς θα βρούμε διαταραχές στην τεστοστερόνη. Και ξεκινάνε τα προβλήματα του μεταβολικού συνδρόμου από τη διαταραχή της ερωτικής επιθυμίας. Γιατρέ, δεν έχω κουράγιο, όρεξη να κοιτάξω γυναίκα. Τι σημαίνει? Πέφτει η τεστοστερόνη και έχει 3 κατηγορίες συμπτωμάτων. Πρώτο είναι τα ψυχικά. Και όταν λέμε ψυχικά ενοχλήματα σημαίνει κατάθλιψη, αϊπνία, μια νευρικότητα, μια ερεθιστικότητα και μια αντικοινωνική συμπεριφορά. Αν δείτε, μιλάω για τις γυναίκες, αν δείτε τον άντρα σας ότι ξαφνικά γίνεται ευερέθιστος, δεν έχει όρεξη να κάνει τίποτα, είναι αντικοινωνικός, είναι καταθλιπτικός, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να εξετάσετε την τεστοστερόνη και την προλακτίνη στο αίμα. Μετά πάνε στα σεξουαλικά προβλήματα. Συνήθως είναι διαταραχές στήσης, διαταραχές εξπερμάτισης, διαταραχές οργασμού. Και εκείνο που είναι το πιο καθοριστικό που έρχονται σε μένα είναι διαταραχές ερωτικής επιθυμίας ή λεγόμενο λίμπιντο. Όλοι μου λένε, γιατρέ, δεν έχω όρεξη να κοιτάξω γυναίκα. Και ρωτάω, κάνετε, παίζει λέει το ματάκι, έχετε όπως τα λέμε οφθαλμόλυτρα, τα λέω εγώ. Κάνετε οφθαλμόλυτρα, λέει, γιατρέ, δεν γυρίζω να κοιτάξω γυναίκα γιατί δεν αισθάνομαι σωστά. Ναι, αλλά αυτός έχει λατωμένη ερωτική επιθυμία. Αυτό το λίμπιντο που λέτε, τι γίνεται? Το ίδιο, αυτό είναι το ίδιο. Και μετά πάμε στα σωματικά συμπτώματα, τα οποία είναι εξάψεις, ταχυκαρδίες, κρύα άκρα, κράμπες, αϊπνία, κούραση, δυσπεψία, πονοκέφαλη, εφιδρώσεις, συχνορία και δυσκολιότητα. Όλα αυτά προέρχονται από τη μειωμένη τεστοστερόνη στο αίμα. Και πρέπει αυτούς τους άντρες πρέπει να τους ελέγχουμε ιδιαίτερα, γιατί, όπως είπε ο πνευμονιολόγος, ένας άντρας ο οποίος έχει απνοϊκό σύνδρομο, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να τον στείλουμε σε έναν οτορίνολαριγκολόγο, να δούμε μήπως οι αναπνευστικοί δίωδοι έχουν κάποιο πρόβλημα.
Ροχαλίζει ο άντρας. Γιατί ροχαλίζει? Μήπως έχει μεγάλες αμυγδαλές, μήπως έχει μια χαλάρωση της υπερόας και λειτουργεί επάνω σαν βαλβίδα και δεν παίρνει ο άντρας αυτός το φυσιολογικό οξυγόνο, το οποίο το εισπνέουμε μέσα από την αναπνοή μας. Και τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Ελέγχουμε τον άντρα, τον στέλνουμε σε έναν οριλά, βλέπουμε πως έχει κάποια απόφραξη εδώ, και αν δεν έχει κάποιο οριλά πρόβλημα, τότε θα τον στείλουμε σε ένα εργαστήριο μελέτης ύπνου. Έχουν σχεδόν όλα τα νοσοκομεία μας. Αυτό που σας είπε ο πνευμονιολόγος είναι πολύ σωστό. Θα ελέγξουμε λοιπόν τη μελέτη ύπνου και θα δούμε πόσες άπνοιες. Και οι πιο πολλοί άντρες που έχουν απνοϊκό σύνδρομο, τι παίρνουν από τους πνευμονιολόγους? Παίρνουν ένα μηχάνημα, το λεγόμενο CPAP, το οποίο, τι είναι το μηχάνημα αυτό εδώ? Το βάζουμε στην πρίζα ένα κομπροσέρ, το οποίο σπρώχνει τον ατμοσφαιρικό αέρα, όχι έξτρα αέρα, δεν έχει οξυγόνο. Δηλαδή, σπρώχνει τον αέρα να έχουμε καλύτερη εισπνοή αέρα, καλύτερο οξυγόνο στο εγκεφάλου, για να παραχθεί η απαραίτητη τεστοστερόνη, η οποία παράγεται με ένα κυρκαδικό ρυθμό από τις 4 το πρωί. Άντρες οι οποίοι ροχαλίζουν, και το ροχαλιτό, μπράβο, κάνουν άπνοιες, έχουν έλλειψη τεστοστερόνης. Όχι μόνο άντρες και γυναίκες ροχαλίζουν, έτσι. Ναι, εγώ μιλάω, επειδή σήμερα μιλάμε για την ανδρική σεξουαλική της λειτουργία. Τι σημαίνει σε αυτούς εδώ τους άντρες? Θα περιμένουμε σύντομα, εάν έχουν ένα τέτοιο απνοϊκό σύνδρομο, θα περιμένουμε να μας αναπτύξει ένα διαβήτη, θα μας κάνει μια παχυσαρκία, κεντρική παχυσαρκία, μια υπέρταση, θα μας ανεβάσει το ορικό όξι, και ύστερα αρχίζουν οι παθήσεις οι καρδιαγγειακές, θα μας κάνει, πέρα από τα ανδρολογικά προβλήματα που έχουμε, σαν απότερο αποτέλεσμα θα μας κάνει μια ανδρική οστεοπόρωση. Κύριε Αρίστογλου, την ανδρική οστεοπόρωση την ακούμε τελευταία, και μάλιστα έγινε μια μεγάλη έρευνα στο Βέλγιο, στη Λιέ και στην περιοχή. Οι γυναίκες έχουν 34% σε μια ηλικία των 50 ετών, οι άντρες έχουν 11%. Τώρα όμως νεότερες μελέτες μας δείχνουν ότι πάρα πολλοί άντρες έχουν αργότερα οστεοπενία και πρέπει να τους ελέγχουμε. Στην Αμερική είναι υποχρεωμένες όλες οι γυναίκες στα 70 τους να κάνουν DEXA, δηλαδή να μετράνε την οστική πυκνότητα στα οστά της λεκάνης και σπονδυλική στήλη. Δηλαδή, οι άντρες οι οποίοι έχουν απνοϊκό σύνδρομο πρέπει να προσέξουμε, να μετρήσουμε τα τριγλικεριδία τους, να μετρήσουμε το ζάχαρό τους, και όλοι οι άντρες που έχουν δείκτη σώματος πάνω από 30, τότε όλοι έχουν πρόβλημα. Άρα δηλαδή για το απνοϊκό σύνδρομο η θεραπεία είναι το CPAP? Όχι, η αποκατάσταση πρέπει να γίνει ως εξής. Πρέπει να ξεκινήσουν πρώτα από τον οριλά, να ψάξουν να βρουν τα αίτια, αν υπάρχει κάποια απόφραξη στην αεροφόρο εδώ, να τα τακτοποιήσουν, λοιπόν, και μετά να πάνε στον πνευμονιολόγο. Και μέσα στη θεραπεία είναι οριλά, τακτοποίηση, δίαιτα, απώλεια κιλών, γυμναστική, και εάν η τεστοστερόνη τους είναι χαμηλή, ξέρουμε ότι η τεστοστερόνη μετά τα 30 έχουμε κάθε χρόνο πτώση 1 έως 2%. Λοιπόν, εδώ στο απνοϊκό σύνδρομο θα δούμε τεστοστερόνη που έχει 5 έως 10% ελάττωση. Και όσο προχωράει η ηλικία και παραμένει το απνοϊκό σύνδρομο, τότε ελαττώνεται και η τεστοστερόνη. Αν η τεστοστερόνη, αυτό που γίνεται, μπορούμε να τη συμπληρώσουμε στον οργανισμό? Μπορούμε να τη συμπληρώσουμε με την εξής προϋπόθεση. Καταλήξαμε οι ανδρολόγοι που ασχολούμαστε με τον γυράσκοντα άντρα, σε ένα συνέδριο στη Βαρκελόνη, καταλήξαμε σε κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, που σημαίνει όποιος χορηγεί τεστοστερόνη πρέπει πρώτα να αποκαταστήσει, να αποκλείσει το απνοϊκό σύνδρομο. Προσέξτε. Δηλαδή, έχουμε απνοϊκό σύνδρομο, θα ξεκινήσουμε με δίαιτα, με γυμναστική, καλή διατροφή, απώλεια βάρους, περπάτημα, διατήρηση της σωστής μάζας, και πρέπει να δώσουμε τεστοστερόνη με τις εξής προϋποθέσεις. Πρώτον, ο άντρας που θα πάρει τεστοστερόνη θα πηγαίνει κάθε 6 μήνες στον ουρολόγο να βλέπει δακτυλικά τον προστάτη του, να του κάνει ένα διορθικό υπερηχογράφημα και να ελέγχει το PSA. Το PSA είναι το ένζυμο για τον καρκίνο του προστάτη. Δεν μπορούμε να δώσουμε τεστοστερόνη θεραπεία σε έναν άντρα ο οποίος έχει πάνω από 2,5, εγώ έχω βάλει το όριο 2,5 νανογράμμ ανά μιλιλίτρα όταν είναι το PSA. Γιατί? Η τεστοστερόνη είναι η τροφή του καρκίνου του προστάτη. Εάν εμείς σε ένα λανθάνοντα καρκίνο, ο οποίος ποτέ δεν πρόκειται να μας κάνει προβλήματα, εάν του χορηγήσουμε εμείς εξωγενή τεστοστερόνη, τότε φουντώνει ο καρκίνος και έχουμε μία έκρηξη του καρκίνου του προστάτη.
Πρέπει λοιπόν και εδώ καλώ τους συνεργάτες και τους συναδέλφους των παραφερών ειδικότερων, όπως είναι οι ενδοκρινολόγοι, παθολόγοι, χορηγήστε τεστοστερόνη κι εσείς, αλλά στείλτε τους ασθενείς κάθε 6 μήνες σε εμάς, τους ουρολόγους, για να ελέγξουμε με το δάχτυλο τον προστάτη του, να του κάνουμε ένα διορθικό υπερηχογράφημα και ένα PSA. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις. Ωραία. Και η τεστοστερόνη επίσης μπορεί να πέσει και να φτάσει σε ένα σημείο που να χρειάζεται θεραπεία. Μπορεί και διάφορα φάρμακα να προκαλέσουν μια πτώση τεστοστερόνης. Άμα παίρνει μια κορτιζόνη ή μια θεραπεία με αντιανδρογόνα, με αχολυτικά, με αντιεπιληπτικά φάρμακα, τότε να ξέρετε ότι προκαλούν επίσης πτώση τεστοστερόνης. Πέρα ότι είναι και κληρονομικό νόσημα η έλλειψη τεστοστερόνης, γιατί βρέθηκε στο χρωμόσωμα στο 8 και στο 11 να εμφανίζεται η έλλειψη αυτή εδώ, με αποτέλεσμα, όπως είπα, το κυριότερο, την ανδρική οστεοπόρωση. Κάτι το οποίο δεν μας είχε προβληματίσει. Αρχίζει και καλπάζει όμως τώρα δηλαδή. Αρχίζει και καλπάζει, γιατί πολλοί άντρες, η Ελλάδα είναι από τις πιο προβληματικές χώρες. Και αν ξεκινήσουμε από την παιδική παχυσαρκία, που τα παιδιά αυτά καταλήγουν σε παχύσαρκο ενήλικα, όλα αυτά τα παιδιά καταλήγουν σε ενήλικες παχύσαρκες και οι παχύσαρκοι αυτοί εδώ καταλήγουν στην ανδρική οστεοπόρωση. Κυρίες και κύριοι, μιλούμε με τον κύριο Δρακόπουλο Αβραάμ, χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο. Αυτό που θα ήθελα να πιάσουμε πάλι λίγο από την αρχή, αισθητική λειτουργία. Ναι, να τελειώσουμε όμως την εξπερμάτιση, γιατί δεν τελειώσουμε. Ναι, να την τελειώσουμε για να το πιάσουμε μετά. Για την εξπερμάτιση να τελειώσουμε, γιατί η πρόωρη εξπερμάτιση είναι ένα μεγάλο θέμα. Πολλές γυναίκες είναι ανοργασμικές και πολλές γυναίκες είναι δυστυχισμένες, γιατί ο άντρας τους τελειώνει τόσο γρήγορα ώστε δεν προλαβαίνουν καν να φτάσουν σε οργασμό. Η πρόωρη εξπερμάτιση τι σημαίνει? Να μην μπορεί να ελέγξει ο άντρας την εξπερμάτισή του, να τελειώνει γρήγορα, να χάνεται η στήση του πολύ πριν εισέλθει στον κόλπο ή να τελειώσει νωρίς. Είναι πάρα πολύ συχνό, επηρεάζει και την σχέση με την σύντροφό του και τη γονιμότητά του. Και τα αίτια συνήθως είναι ψυχογενή, έχει να κάνει με την εκπαίδευση και με την διαπαιδαγώγηση του νέου, γιατί δεν υπάρχει στο σχολείο διαπαιδαγώγηση. Δεν είναι ενημερωμένοι οι νέοι. Οι νέοι ενημερώνονται κάποτε, εμείς ενημερωνόμαστε από την κιδαρότρυπα, τώρα οι νέοι ενημερώνονται από το ίντερνετ. Και το ίντερνετ τι θα βάλει και τι θα δει ο νέος? Θα δει μόνο πορνό, που δεν το συνιστώ. Λοιπόν, τα αίτια λοιπόν μπορεί να είναι ψυχογενή, γιατί βασίζονται στην έλλειψη ενημέρωσης. Είναι τα διάφορα ψυχοκοινωνικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο νέος μέσα από την οικογένειά του, μέσα από το περιβάλλον του. Μπορεί όμως και μέσα από τη διαπαιδαγώγηση που έχει από τους γονείς του ή από το σχολείο του, μπορεί όμως να έχει προβλήματα στα γεννητικά του όργανα. Ένας βραχής χαλινός, ένας υποσπαδίας και τίποτα ανομαλίες του πέος, όπως είναι η συγγενή ανομαλία η συγγενή κάμψη του πέος, που θα μιλήσουμε εκτενέστατα, γιατί μια καινούρια θεραπεία έχουμε να παρουσιάσουμε αυτή τη στιγμή, όταν το πέος του νέου έχει μια κάμψη προς τα κάτω. Αυτή είναι μια συγγενής κάμψη του πέους και υπάρχει μια καινούρια τεχνική για την οποία θα μιλήσω αμέσως μετά. Ναι. Πρέπει λοιπόν ένας άνδρας ο οποίος ήταν φυσιολογικός και ξαφνικά έχει μια πρόωρη εξπερμάτιση, πρέπει να ψάξουμε φλεγμονές του προστάτη. Δηλαδή, μια προστατίτιδα συνήθως εκδηλώνεται με μια φλεγμονή του προστάτη. Και τι θα κάνουμε? Θα δώσουμε μια θεραπεία και μετά θα επανέλθει ο άνδρας. Πρέπει λοιπόν η πρόωρη εξπερμάτιση, όσο και να μας ακούγεται απλή, είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να το λάβει ο κάθε σύντροφος, άμα θέλει τη γυναίκα του να την κάνει ευτυχισμένη. Μπορεί να έχει ύστερα μια επώδυνη εξπερμάτιση. Άμα έχει μια φλεγμονή κυραρίστογλου άντρας, σε κάθε εξπερμάτιση πονάει και του χαλάει τη διάθεση για σεξ. Και ο οργασμός είναι προβληματικός και η εξπερμάτιση είναι προβληματική. Και εδώ είναι καθαρά μια θεραπεία της προστατήτως ή της φλεγμονής της ουρήθρας. Και όταν αργεί? Όταν αργεί αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που πρέπει να το λύσουμε. Και είπαμε ότι καθυστερημένη εξπερμάτιση σημαίνει μπορεί να είναι διάφορα φάρμακα, μπορεί όμως να είναι ένα νευρολογικό αίτιο, όπως είναι η σκλήρης καταπλάκας, η Πάρκινσον, ή να είναι ιατρογενής. Σε κάποια άτομα που έχουν χειρουργηθεί έχουν προβλήματα.
Και το βασικότερο που ψάχνει, ενώ αν δεν έχουν συμβεί όλα αυτά εδώ και δεν παίρνει αυτά τα φάρμακα και δεν έχει χειρουργηθεί, πρέπει να ψάξουμε την τεστοστερόνη στον άντρα. Να είναι δηλαδή η τεστοστερόνη του χαμηλή γιατί έχει αναπνοϊκό σύνδρομο ή και η προλακτίνη. Αν έχουμε ευξημένα επίπεδο προλακτίνης, προλακτίνη τι είναι? Είναι μια ορμόνη η οποία στη γυναίκα βοηθάει να παράγει το γάλα, στον άντρα βοηθάει στην ισορροπία της οστικής πυκνότητας και γενικά των μειών και γενικά του οργανισμού. Δεν είναι τελείως αθώα η προλακτίνη. Αν όμως αυξηθεί πάνω από το φυσιολογικό όριο, τότε πια έχουμε σεξουαλικά προβλήματα. Με κυριότερο την ερωτική επιθυμία. Οι άντρες οι οποίοι έχουν προλακτίνη υψηλή, τους βλέπετε και έχουν αυτό το λεγόμενο ηλατωμένο λίμπιντο, γιατί δεν έχουν όρεξη, δεν θέλουν να κοιτάξουν η γυναίκα. Πρέπει λοιπόν να ψάξουμε αυτές τις δύο ορμόνες, καθώς επίσης πρέπει να ψάξουμε σε αυτούς τους άντρες και το θηροειδή. Αν η θηροοτρόπος ορμόνη TSH είναι χαμηλή, κάτω από 0,28 μονάδες, και αυτοί παρουσιάζουν έλεγχο. Δηλαδή η διάγνωση της σεξουαλικής δυσλειτουργίας στον άντρα αφορά οπωσδήποτε τις τρεις βασικές ορμόνες. Τεστοστερόνη, προλακτίνη, TSH. Πέρα από τις γενικές εξετάσεις αίματος που θα κάνουμε, να δούμε το ζάχαρο, να δούμε τα τριγλικερίδια, να δούμε τη χολυστερίνη. Πέρα από τα φάρμακα τα οποία παίρνει. Όλα αυτά εδώ πρέπει να τα λάβουμε υπόψη μας, και γι' αυτό και ο ανδρολόγος δεν είναι ένας γιατρός ο οποίος είναι μια αστεία ειδικότητα που δίνει συνταγές για Viagra, Cialis ή Levitra. Είναι μια επιστήμη. Στη Γερμανία αυτή τη στιγμή 2 χρόνια ειδικότερος πρέπει να κάνει κανένας για να πάρει τον τίτλο του ανδρολόγου. Να πάμε τώρα στην αισθητική δυσλειτουργία. Ναι. Σίγμα δέλτα. Είπαμε διαταραχές της λίμπιντος, της λίμπιντο, έτσι. Διαταραχές οργασμού και διαταραχές τώρα της στήσης. Το μεγάλο πρόβλημα. Και όταν λέμε διαταραχές της στήσης, ποια είναι τα αίτια? Τα αίτια, μπράβο. Τα αίτια. Εγώ θα πω 3 μεγάλες κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι τα ψυχογενή αίτια. Αυτό που είπα. Ψυχο, σέξο, κοινωνικά προβλήματα. Ψυχο, σέξο, ενημέρωση, οικογένεια, το άγχος του προτάρι, η κακή ενημέρωση των νέων. Η ενημέρωση γίνεται από το ίντερνετ τώρα, από τα πορνό, και όχι από το σχολείο ή από κάποιον ειδικό. Εδώ καλώ όλους τους γονείς που έχουν αγόρια στα 14, στα 15, αντί να πάει με το γιο του στην ταβέρνα ή στο γήπεδο, ας έρθει μια φορά στο ένα ανδρολογικό ιατρείο να ενημερώσουμε τον νέο τι πρέπει να κάνει, πώς πρέπει να λειτουργεί το πέος του, να δούμε, να κάνουμε μια επισκόπηση των εξωγεννητικών οργάνων του άντρα, να δούμε αν έχει ένα βραχή χαλινό, σίγουρα θα έχει πρόβλημα με την εξπερμάτιση. Αν έχει μια εφήμωση, σίγουρα θα έχει μια δυναμία εξπερμάτιση. Αυτά τα προβλήματα που τραυματίζουν τον νέο. Και λέω στα 14, να μην πω στα 12, γιατί κάποτε αρχίζαμε στα 16 σεξουαλική δραστηριότητα. Τώρα οι νέοι αρχίζουν από τα 12, γιατί έχουν το ερέθισμα, γιατί όλοι είναι μέσα στο ίντερνετ και βλέπουν τις ταινίες. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν να κάνει ένα δώρο ο μπαμπάς στο γιο, όπως δώρο στην κόρη πρέπει να κάνει και η μαμά, πηγαίνοντας στην κόρη σε μία γυναικολόγο που θα προτιμούσαν να είναι γυναίκα, να την ενημερώσει τα της περίοδου, των παθήσεων των μαστών, πώς είναι η μαστή, όλα τα γεννητικά όργανα της γυναίκας, να ενημερώσει τι είναι η περίοδος, πότε έρχεται. Όλα αυτά εδώ είναι σε μια κατηγορία που λέω εγώ ψυχογενή αίτια. Μετά η δεύτερη κατηγορία των αιτίων είναι τα ιατρογενή αίτια. Άντρες οι οποίοι χειρουργήθηκαν για καρκίνο προστάτη, έχουν κάνει μια ριζική προστατεκτομία, μια ριζική κιστεκτομία από καρκίνο και οδοχίστεως. Αυτοί που έχουν χειρουργηθεί για ένα bypass των λαγωνίων ή της αορτής ή ο καρκίνος του παχαίου σεντέρι. Αυτοί έχουν σίγουρα σεξουαλικά προβλήματα και πρέπει να τους ενημερώνουν τους άντρες αυτούς, γιατί καταστρέφονται τα νεύρα της πιέλου, τα οποία είναι υπεύθυνα για τη στήση. Η μεγάλη κατηγορία όμως είναι τα φαρμακευτικά αίτια. Και όταν λέμε τα φαρμακευτικά αίτια, είναι όλα τα φάρμακα που παίρνουμε, που θα αρχίσουμε. Από ποιο να αρχίσω? Να αρχίσω από τα φάρμακα που δίνουμε για την ποίηση, ιδιαίτερα η β' αναστολής. Η β' αναστολής, τα αντιπερτασικά, τα διουρητικά, τα καρδιολογικά, όλα τα ψυχοφάρμακα, τα αντιεπιληπτικά.
τα αντιλιπιδεμικά, τα ορμονικά, ακόμη και τα αντιφλεγμονώδη. Φτάσαμε σε σημείο, κύριε Αρίστογλου, ακόμη και η ασπιρίνη και η ενδομεθακίνη, που ήταν τα πιο παλιά φάρμακα αντιφλεγμονώδη, να έχουν διαταραχές στη στήση. Πέρα από αυτό εδώ, είναι ορισμένοι προδιαθετικοί παράγοντες. Ένα ερώτημα, με συγχωρείτε γιατρέ. Κυρίες και κύριοι, μιλούμε με τον Δόκτωρο Δρακόπουλο Αβράμ, χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο. Μου λέτε, τώρα τελευταία βλέπω όλους, και θα το πω, παίρνουν όλοι μεζουλίτ. Κάνει καλό ή κακό? Και αυτά δεν τα έχουμε ψάξει για τα μεζουλίτ. Είναι αντιφλεγμονώδη, δεν είναι τόσο αθώο όσο ακούγεται το μεζουλίτ, γιατί έχει επιδειχθεί ότι έχει αρκετές παρενέργειες στο σηκώτη. Λοιπόν, χωρίς λόγο καλό θα είναι να αποφεύγουν. Έτσι. Περνάμε στα οργανικά αίτια, τα οποία οργανικά αίτια είναι η παθήση του οροπιογεννητικού. Μπορεί να έχει μία φήμωση, να έχει μία συγγενή κάμψη, να έχει υποσπαδία, να έχει μία νόσο του περονί. Αυτή που είναι η κάμψη, η επίκτητη, όχι συγγενής. Και θα μιλήσουμε αναλυτικά, γιατί έχουμε κάτι πολύ νεότερο να πούμε. Υπάρχει προδιάθεση δηλαδή σε αυτό? Η προδιάθεση, μπορώ να πω, ναι. Γιατί η προδιάθεση να υπάρχει, η προδιάθεση να έχει κάποιο πρόβλημα από τους διάφορους επίκτητες και τους προδιαθεσικούς παράγοντες, το κάπνισμα. Ναι. Το κάπνισμα είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει για το σεξ. Μέχρι να γυρίσετε πίσω να ρωτήσω ότι γιατί πιθανόν και από μία εγχείρηση να προκληθεί η αισθητική της λειτουργία. Βέβαια, όπως είπα, ναι. Όποιος έκανε ριζική προστατεκτομή, κίστεκτομή, προστατεκτομή, αχής εντέρου, λαγωνίου, επεμβάσεις της κάτω κοιλίας, είναι συνδεδεμένος με σεξουαλικά προβλήματα. Άρα με τα οργανικά θα θέλω να μου πείτε για τα φάρμακα, να μου πείτε πώς γίνεται η διάγνωση και πώς είναι η θεραπεία, έτσι, να το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Από τα οργανικά σας λέω, να έχουμε παθήσει του ουροπιογεννητικού. Έτσι. Ναι. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια συγγενή κάμψη, έχει μια στήση, αλλά δεν μπορεί να επιτελέσει ένα σωστό έρωτα. Τι πρέπει να ευθιαστεί το πέος του παστησία. Και ενώ παλιά είχαμε δύο μεθόδους, Nesbit και Essence Red, αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουμε με τον συνεργάτη μου στη Γερμανία και στην Ισπανία είναι η καινούρια μέθοδος του Πάολο Ετζίδιο, ενός Βραζιλιάνου, ο οποίος τι κάνει, βγάζει την πλάκα και βάζει πάνω ένα γκράφτ, ένα μόσχημα, το οποίο είναι περικάρδιο βόος. Καινούρια τεχνική, και ας ξεχάσουμε όλες τις άλλες τεχνικές. Και εγώ που τις έκανα τις άλλες τεχνικές, ήδη τις κατήργησα όλες και κάνω την καινούρια μέθοδο Πάολο Ετζίδιο. Όλες οι παθήσεις του προστάτη, όλες οι παθήσεις του προκτού είναι πρόβλημα, επηρεάζουν τη αισθητική λειτουργία του άντρα. Αν υπάρχει η ευξημένη, όπως είπα προηγουμένως, αν υπάρχει η ευξημένη προλακτίνη, υποθυροειδισμός, να έχει ηλατωμένη τεστοστερόνη και ένας ζαχαρός διαβήτης, αυτά είναι τα ενδοκρινολογικά αίτια. Και εδώ καλώ τους συναδέλφους μου και τους συνεργάτες μου, τους ενδοκρινολόγους, να επεμβούν. Αν υπάρχει όμως αγκιακό πρόβλημα, όπως μια συγγενή ανομαλία των αρτηριών, μια επίκτητη αρτηριοπάθεια από τα καπνίσματα και από διάφορες να έχουν πολύ ψηλά τριγλικερίδια, χολυστερίνη, να έχουμε μία διαταραχή στις φλέβες, ανεπάρκεια φλεβών. Λοιπόν, είναι τα λεγόμενα αγκιακά αίτια. Αυτά τα αίτια σίγουρα προκαλούν αισθητική δυσλειτουργία. Και οι προδιαθετικοί παράγοντες, μιλήσαμε, το έντονο στρες. Στην κοινωνία που ζούμε τώρα, όταν οι άντρες έχουν μόνιμα προβλήματα οικονομικά, κοινωνικά και αυτά, πώς θα λειτουργήσει ένας άντρας, πώς θα έχει στήση? Σήμερα η στήση πρέπει να είναι μια ισορροπία ψυχικών και σωματικών παραγόντων. Λοιπόν, αν έχει υψηλή χολυστερίνη, αν έχει υψηλό διαβήτη, αν έχει αρτηριοσκλήρωση, αν έχει υπέρταση, όλα αυτά εδώ είναι καταστροφικά Τι μου θυμίζετε τώρα? Μιλούσα τις προάλλες με κάποιον φίλο και έλεγε πολύ τι τραβάμε, καλύτερα να ήμασταν στον Αμαζόνιο όλοι ηθαγενείς, να μην έχουμε ούτε φορεία από τα κανένα και να ραδιάζουμε παιδιά το ένα πίσω από το άλλο, έτσι. Είναι το στρες. Βλέπουμε ότι το κάπνισμα, όλος ο κόσμος τώρα έχει προβλήματα και το ρίχνει στο κάπνισμα. Έχουμε πρώτον, στενεύουν οι αρτηρίες, έχουμε μία βλάβη στο ενδοθήλιο των αρτηριών, που σημαίνει και της αρτηρίας του πέους. Έχουμε και διαταραχές της φλέβης, γιατί εκεί έχουμε αναστομώσεις, μέχρι και 75% έχουν ένα leakage λεγόμενο. Μας είπαν σε ένα συνέδριο τώρα στο Μάρμπουργκ που ήμουν το Μάιο πάνω, ήρθαν δύο συνάδελφοι από το Αμερικάνικο συνέδριο και μας είπαν, παιδιά, να σας πούμε κάτι νέο, το νεότερο. Τι συμβαίνει?
λέει σε όσους κάνουν bypass για την καρδιά, ταυτόχρονα κάνει και ένα stent στην αρτηρία του πέους. Δηλαδή κάνει δώρο. Γιατί πιστεύουν ότι πολλές φορές η αισθητική δυσλειτουργία είναι η κορυφή του παγόβουνου. Και η εργασία αυτή έχει γίνει από την ομάδα των Αθηνών, από τον κύριο Βλαχόπουλο και την παρέα του, από το Ιπποκράτιο. Βρήκανε δηλαδή τους άντρες που είχαν προβλήματα με την καρδιά, πήραν ένα ιστορικό και τι βρήκανε. 19 έως και 40% αυτοί είχαν προβλήματα αισθητικής δυσλειτουργίας. Δηλαδή, πρώτο καμπανάκι που χτυπάει είναι αισθητική δυσλειτουργία. Και ύστερα αυτοί οι άντρες ψαχτήκαν και είδανε ότι είχαν προβλήματα. Δηλαδή, η αισθητική δυσλειτουργία τι είναι? Ένα γενικότερο πρόβλημα που λέγεται ενδοθυλιακή νόσους. Καταστρέφονται όλα τα αγκία και όσο πιο λεπτά αγκία είναι, τόσο πιο πρόωρα εμφανίζονται τα συμπτώματα. Δηλαδή, η αρτηρία του πέους που δίνει κάτω το αίμα είναι πολύ πιο λεπτή από τα αγκία της καρδιάς. Αν δεν λειτουργεί το πέος, δεν έχουμε καλή στήση, ψάξτε μετά και τα αγκία της καρδιάς. Με αυτή τη λογική. Πρέπει να σκεφτούμε επίσης ότι οι παθήσεις, τα μεταβολικού συνδρόμου, όπως είπαμε προηγούμενα, με υπερχολυστερινεμία, εάν έχουμε μία κατηγορία 2-4 της κλίμακος Φρέντριξον, έχουμε μέχρι και 43% διαταραχές αιμάτωσης των διαφόρων οργάνων. Κακή αιμάτωση στο πέος, κακή λειτουργία του πέος, κακή στήση. Δηλαδή όλα αυτά εδώ έχετε διαβήτη 10 χρόνια, με μαθηματική ακρίβεια μετά από 10 χρόνια έχει ο άντρας, άμα είναι αρρύθμιος ο διαβήτης, έχει αισθητική δυσλειτουργίας. Γιατί κάνει μια αγκιονευροπάθεια και υπολογίζουν 50% των ανδρών που έχουν ένα αρρύθμιο διαβήτη σε μια δεκαετία θα είναι νοκάουτ από πλευρά στήσης. Το κάπνισμα, διαταραχές αιματώσεως, η αρτηριοσκλήρηση. Η αρτηριοσκλήρηση, διαταραχές αιματώσεως το λιγότερο 50%. Και η στήση είναι μικράς διάρκειας, γι' αυτό και έχουμε πρόωρο εξπερμάτιση. Και αυτό οφείλεται στην αρτηριοσκλήρηση. Λοιπόν, μου έχετε μιλήσει και σε μια άλλη προηγούμενη εκπομπή και έχω μάθει, από εσάς τα μαθαίνω περισσότερα, υπάρχουν αυτά τα χάπια τα οποία είναι το Viagra, το Cialis, το Levitra κτλ. Τώρα, αυτά τα χάπια που κυκλοφορούν στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν είναι κι άλλα, αυτά έχουν παρενέργειες, έχουν αντεδείξεις. Τι γίνεται με αυτά τα Παλιά είχαμε ξεκινήσει, κάναμε μέσα στη θεραπεία της αισθητικής δυσλειτουργίας, είχαμε ξεκινήσει με τις ενδοπεϊκές ενέσεις και η ανακάλυψη τυχαία από τον Τσέχο, τον Βιράλ, το Γάλλο το Βιράκ, ανακάλυψη της προσταγλαντίνης έδωσε όθηση στο να μάθουμε πώς λειτουργεί η στήση μας. Λοιπόν, τυχαία το φάρμακο αυτό το χορηγούν σε αγκιοπάθειες, βάζουν στη φλέβα για να έχουμε μια διαστολή του αγκίου. Κατά λάθος πήγε το φάρμακο αυτό στο αισθητικό ιστό και είδε μια στήση. Και ακολούθησε αυτή την παρενέργεια και είδαμε ότι κάνοντας μια ένεση επάνω στο πέος, παπαβερίνης, είχαμε μια στήση. Μετά βρήκαμε και τη φεντολαμίνη και την προσταγλαντίνη, την την αλπροσταντήλη. Όλα αυτά τα φάρμακα τα κάναμε μονά, διπλά ή τριπλά και είχαμε θεραπείες για τη αισθητική της λειτουργία. Όταν βγήκανε όμως τα καινούρια φάρμακα, η αναστολή στις 5 φωσφοδιαστεράσεις με πρώτο το Viagra, άλλαξε η θεραπεία μας. Ξεκινήσαμε το Viagra, ακολούθησε το Cialis και το Levitra, το οποίο ήρθαν 5 χρόνια αργότερα. Όλα αυτά τα φάρμακα όμως πρέπει να δώσουμε και να μην παρασύρουμε τους ασθενείς μας στη θεραπεία χωρίς πρώτα να λάβουμε υπόψη μας κάτι σοβαρές παρενέργειες. Κάποτε όμως, γιατρέ, κύριε Δρακόπουλε, το Viagra παράδειγμα το γράφανε οι γιατροί για να μπορέσει να το πάρει κάποιος. Τώρα όμως είναι ανεξέλεκτα όλα. Στην Ελλάδα είναι όλα ανεξέλεκτα, κύριε Αριστόγλου. Είναι η θεραπεία του καφενείου. Πρώτα όμως πρέπει να δώσουμε την είδηση ότι κυκλοφόρησε στη Γερμανία και η αβαναφίλη που λέγεται Sperdra, ένα φάρμακο καινούριο, το οποίο με τις καινούργιες μελέτες όπως μας δημοσιεύτηκαν πρέπει να είναι πιο καλά η αβαναφίλη, γιατί δράσει 15 λεπτά και κάνει λιγότερους πονοκεφάλους και λιγότερες παρενέργειες. Δεν έχει έρθει στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε 3 φάρμακα, τη σιλντεναφίλη, τανταλαφίλη και βαρντεναφίλη.
Είναι δηλαδή το Viagra, το πρώτο που ήρθε, κυκλοφορεί από 25, 50 και 100 μιλιγκράμμ. Μετά είναι το Cialis, είναι η τενταλαφύλλη, η οποία κυκλοφορεί σε 2,5, 5, 10 και 20 μιλιγκράμμ. Και είναι και το Levitra που κυκλοφορεί σε 10 και σε 20. Και πάστα υπάρχουν και μια μορφή που την βάζουμε πάνω στη γλώσσα και αυτή που διαλύεται πολύ εύκολα για μια γρήγορη ανταπόκριση του ασθενούς. Οι ενδείξεις αυτών των φαρμάκων, λέμε, αποκλείουμε όχι κάτω από 18 χρονών, όχι σε γυναίκες. Για τις γυναίκες υπάρχει είναι στο τελευταίο στάδιο η Sildenafil, το Viagra, που λένε πολύ καλά αποτελέσματα. Γυναικείο Viagra. Λοιπόν, όλα αυτά τα φάρμακα απαιτούν σεξουαλική διέγερση. Δεν περιμένει ο άντρας. Διαβάζα τις προάλλες στην πρωινή εκπομπή, πριν έρθετε στο πρωί, και έλεγαν ότι βρέθηκε αντισυλληπτικό χάπι για τον άντρα. Και αυτά θα βγουν, ναι, γιατί μέχρι τώρα στον άντρα δεν έχουμε αντισυλληπτικό χάπι πέρα από την βαζεκτομή, δηλαδή φυτό και τα λοιπά, την απολύνωση των σπερματικών πόρων. Στην Ελλάδα είναι άγνωστο. Στη Γερμανία είχαμε πάρα πολλές κάνει βαζεκτομές και μάλιστα εκεί το επιτρέπει και το ταμείο τους. Αν έχει άλλος 3 παιδιά και η γυναίκα δεν μπορεί να πάρει αντισυλληπτικά, ούτε σπιράλ ούτε τίποτα, τότε πια ιατρικώς ενδεδειγμένο να κάνουμε βαζεκτομή. Τι κάνουμε? Απολυνώνουμε τους σπόρους έτσι ώστε να μην βγάζει ο άντρας σπέρμα. Δεν παθαίνει τίποτα, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Απλώς στο σπέρμα που εξπερματώνει, μέσα το υγρό που βγαίνει, δεν έχει σπερματοζωάρια. Αυτή είναι μια καινούρια μέθοδος με το χάπι. Το περιμένουμε πόσα χρόνια. Λοιπόν, δοκιμάσαμε διάφορα φάρμακα, αλλά δεν έχουμε τίποτα το σίγουρο. Να πούμε για τις ενδείξεις των φαρμάκων αυτών, είναι στη δική της λειτουργία. Ναι. Το χορηγούμε ανάλογα το φάρμακο, το 30 λεπτά μέχρι και 12 ώρες πριν μπορεί να πάρουμε. Ιδιαίτερα το φάρμακο του Cialis, που είναι η τενταλαφύλλ, το χορηγούμε 1 ώρα πριν και πηγαίνει θαυμάσια. Λοιπόν, και το πλεονέκτημα του Cialis είναι ότι έχει μεγάλη ημιπερίοδο ζωής, που σημαίνει έχει 17,5 ώρες. Μπορεί να διαρκέσει και 36 ώρες. Σε αντίθεση με τα άλλα φάρμακα, το Viagra και το Levitra, που έχουν 6 ώρες δράση. Δηλαδή, τι κάνουμε τώρα? Εμείς ελέγχουμε πρώτα τους ασθενείς μας. Με ποια έννοια? Ένας νεφροπαθής, ένας υπατοπαθής θα πάρει μισή δόση. Και πρέπει να πούμε τις αντενδείξεις αυτών των φαρμάκων πριν σκοτώσουμε κανένα. Γιατί ακούσαμε στην αρχή, όταν είχε βγει το Viagra, που έτρεχε ο κόσμος και έπαιρνε Viagra όλοι, είχαμε πάρα πολλά θύματα. Και εδώ στην Ελλάδα ακούστηκαν και παντού. Λοιπόν, αντενδείξεις. Και πρέπει να τις ακούσουν οι ασθενείς μας, γιατί αυτά τα φάρμακα είναι και επικίνδυνα. Δεν είναι τόσο εύκολα το να πάει να καθίσει ο άλλος στο καφενείο παίζοντας τάβλη, να δώσει συμβουλή στον γείτονά του και να πάει να πάρει το φάρμακο. Και υπάρχει νόμος στο εξωτερικό που απαγορεύει τα φάρμακα αυτά να τα δώσουν χωρίς συνταγή. Εδώ στην Ελλάδα και τι λειτουργεί, κύριε Αριστοτέλη? Ναι, πάει το παίρνει έτσι το φάρμακο. Λοιπόν, και πρέπει, λοιπόν, οι ενδείξεις, είπαμε, όχι σε γυναίκα, απαιτεί διέγερση μόνο σε αισθητική της λειτουργία, όχι σε άτομα κάτω από 18 χρονών. Λοιπόν, δεν επηρεάζεται το Cialis, έχει ένα πλεονέκτημα ότι, όπως και το καινούριο το Avanafil, δεν επηρεάζονται από την τροφή ή το ενόπνευμα, δηλαδή μπορεί να έχουν και κάτι φάει. Σε ηλικιωμένους και διαβητικούς μπορούμε να τα δώσουμε κανονική δόση, αλλά σε νεφροπαθείς και υπατοπαθείς πρέπει να ελαττώσουμε τη δόση στη μισή δόση. Αντενδείξεις. Προσοχή τώρα. Λέμε, όταν παίρνει ένας άνδρας πολλά φάρμακα, είναι άνδρες οι οποίοι μας έρχονται σε εμάς και μας λένε ότι παίρνω ένα για την πίση, ένα για την τριγλυκερίδη, ένα για το ουρικό οξύ, ένα για την καρδιά, όλα αυτά εδώ. Σε πολυφαρμακεία λέμε προσοχή, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα έχουν συνέργεια με τα άλλα φάρμακα. Απαγορεύεται σε φάρμακα τα οποία όταν χορηγούνται φάρμακα νητρώδη, ιδιαίτερα για τους καρδιοπαθείς. Έτσι, απαγορεύεται αυστηρός. Όχι σε πρόσφατο καρδιακό επεισόδιο, έμφραγμα δηλαδή μετά από 90 μέρες, εγκεφαλικό μετά από 6 μήνες, σε ασθενείς με μη ελεγχόμενη αριθμία, όχι σε διαταραχές πυκτικότητας του αίματος, όχι σε ασταθή στη θάχη ή στη θάχη η οποία προκαλείται κατά τη διάρκεια του σεξ. Ένας άνδρας που αισθάνεται πόνο στο στήθος όταν κάνει σεξ πρέπει να τα αποφύγει, γιατί υπάρχει κίνδυνος να του κάνει πρόβλημα.
Υπάρχει μία νόσος που λέγεται μελαχρωματική αμφιβληστροειδοπάθεια. Επειδή αυτά είναι αναστολής της φωσφοδιεστεράσης και έχει σχέση με τον αμφιβληστροειδή, λέμε όχι και εκεί. Υπάρχουν ασθενείς, σπάνιο, πολύ σπάνιο, αλλά και εκεί πρέπει. Όχι σε υψηλό διαβήτη όταν η γλυκοζηλωμένη του ημεσφαιρίνη είναι πάνω από 13 γραμμάρια. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί και σε κάποιες κληρονομικές διαταραχές όπως είναι η δυσανεξία, γλυκόζης και γαλακτόζης, προσοχή. Επίσης, σε ασθενείς που έχουν σοβαρή υπατική ανεπάρκεια της κατηγορίας 3 κατά SILT-PAC, σε υποτασικούς, αυτοί που έχουν χαμηλή πίεση κάτω από 90, προσοχή. Όπως και σε υπερτασικούς, αυτοί που έχουν υπέρταση πάνω από 160 ή τη λεγόμενη συστολική 160, θέλει προσοχή, γιατί μπορεί να του κάνει μια απότομη πτώση της πίεσης και να έχουμε προβλήματα. Επίσης, σε υποθυροειδισμό κάτω από 0,28 μονάδες ανά χιλιοστό και σε παθήσεις διάφορες όπως είναι παθήσεις, προδιαθετικές παθήσεις όπως είναι έχει το άτομο μια προδιάθεση για πριαπισμό. Και ο πριαπισμός προκαλείται είτε σε ένα πολλαπλό μυέλωμα ή σε άτομα που πάσχουν από ρεπανοκυταρική ανεμία ή σε λευκαιμία. Εμένα μου έτυχε σε άτομο που κρυβόταν μια λευκαιμία χωρίς να το ξέρουμε και του έκανα μία ένεση το τριπλό και μου έκανε ένα πριαπισμό. Πρέπει επίσης να προσέξουμε στα άτομα που έχουν μία νόσο που λέγεται πέρονη, είναι η επίκτητος νόσος, η κάμψη του πέος, εκεί πρέπει να προσέξουμε. Καθώς επίσης προσοχή ιδιαίτερη απαιτείται στους ασθενείς που παίρνουν β-blockers. Πολλοί κόσμος και είναι 3 τα φάρμακα των β-blockers, είναι το λομπιβόν, το λοπρεσόρ και το τενορμίν. Πολλοί κόσμος που δεν το ξέρει. Λένε ότι πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί σε κάποια φάρμακα όπως είναι ερυθρομυκίνη, κάτι αντιϊκά που δίνουμε στους ασθενείς με AIDS, ακόμη και το κοναζόλ και το ιτροκοναζόλ, ακόμη και στη θεραπεία με grapefruit. Εκεί θέλει προσοχή. Πρέπει λοιπόν να είμαστε λίγο επιφυλακτικοί με τα φάρμακα και δεν πρέπει να είμαστε επιπόλαιοι χορηγώντας στο δρόμο ή πρέπει να ψάξουμε τον άντρα, να βρούμε το αίτιο και μετά να χορηγήσουμε. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για το Cialis, ισχύει για τα 3 φάρμακα. Ωραία. Όμως είχατε μιλήσει στην αρχή ότι μπαίνουν οι ενέσεις, δηλαδή ενδοπεϊκές ενέσεις. Έτσι, και αυτές είναι, τι είναι δηλαδή, οι προθέσεις, τι... Όχι, πριν φτάσουμε στις προθέσεις. Όταν αυτά τα φάρμακα δεν έχουν, ξεκινάμε δηλαδή από μη επεμβατικά μέσα για να καταλήγουμε στα επεμβατικά μέσα. Όταν δεν έχουμε καλό αποτέλεσμα με αυτά τα 3 φάρμακα, έτσι, και τα λέμε είναι 3, Cialis, Levitra και Viagra, τότε πια θα μπούμε σε μια πιο επεμβατική, αυτή που κάναμε παλιά, χορηγούμε τοπικά στο πέος, πριν κάνει ο άλλος σεξ, τον έχουμε μάθει, αφού βρούμε τη δόση και εξατομικεύσουμε τη δόση, μπορούμε να δώσουμε το διπλό ή το τριπλό. Λοιπόν, είναι 3 φάρμακα, είναι η προσταγλαντίνη, η ε1, είναι η φεντολαμίνη και η παπαβερίνη. Μπορούμε να κάνουμε, στο εμπόριο κυκλοφορεί μόνο προσταγλαντίνη ε1. Δεν την πληρώνει κανένα ταμείο γιατί είναι είδος πολυτέλειας του σεξ. Έτσι, με την κρίση που έχουμε. Συνήθως πιο καλά αποτελέσματα έχουν το τριπλό. Και έχουμε θεραπευτικά αποτελέσματα, γιατί δεν είναι μόνο να έχουμε μια στήση. Εμείς δίνουμε θεραπείες, δηλαδή τους βάζουμε 3 φορές την εβδομάδα να κάνουν την ένεση για να αποκατασταθεί η βλάβη στα αγεία. Εάν αυτή είναι μια πιο επεμβατική μετά τα χάπια. Εάν για κάποιο λόγο δεν έχουμε αποτέλεσμα, τι θα κάνουμε? Θα πάμε στις ενδοπεϊκές ενέσεις. Κάποτε τις πληρώναν τα ταμεία, τώρα πληρώναν τα ταμεία μόνο σε άτομα που χειρουργήθηκαν, που έκαναν μια ριζική προστατεκτομή ή κιστεκτομή και είναι κάτω από 50 χρονών, που σημαίνει δύσκολο να βρεις κάτω από 50 χρονών να τον έχουμε χειρουργήσει. Το κόστος είναι γύρω στις 6 με 6.500 ανάλογα την εταιρεία. Χρησιμοποιούμε τις υδραυλικές με 3 τεμαχίων. Υπάρχουν όμως και κάτι ημιεύκαμπτες που είναι πολύ φθηνές. Και τι κάνουμε? Κάνουμε μια επέμβαση, βάζουμε μέσα στα 2 σειραγκώδη σώματα 2 προθέσεις, βάζουμε μια βαλβίδα μέσα στο όσιο, μέσα στους όρχες δηλαδή, και ένα ρεζερβουάρ που το βάζουμε μέσα στην κοιλιά. Ρόμποκοπ δηλαδή. Ναι, και τι κάνουμε? Όταν θέλει ο άντρας να κάνει στήσεις, πιέζει τη βαλβίδα, μετακινείται το υγρό από το ρεζερβουάρ στις προθέσεις και γίνονται σκληρές. Κάνει το σεξ
και μετά όταν τελειώσει πατάει τη βαλβίδα, φεύγει το υγρό και δεν φαίνεται τίποτα. Η Partener μόνο εάν θα ψηλαφίσει τους όρχες του μπορεί να καταλάβει ότι φοράει προθέσεις. Στη Γερμανία βάζουμε πάρα πολλές, στην Ελλάδα πιο λίγες, γιατί το κόστος είναι ακριβό και δεν τα πληρώνει τα ταμεία. Και στη Γερμανία δεν τα πληρώνει τα ταμεία. Μάλιστα, κοίταζα την τιμή που το κέντρο που εργάζομαι πάνω στη Γερμανία χρεώνει τις προθέσεις 23.900 ευρώ. Καταλαβαίνετε. Κι όμως έρχονται πολλοί και περνάνε προθέσεις. Έχω ένα μήνυμα που λέει για τις ενδοποιικές ανήσεις που λέγαμε πριν. Υπάρχει περίπτωση ένας άνθρωπος ο οποίος όταν κάνει την ένεση και πιει αλκοολούχα ποτά να έχει δημιουργηθεί πρόβλημα, οπότε να μην έχει τελειώνει η ενέργεια της ένεσης και να μην πέφτει η στήση. Όχι. Εμείς μιλάμε πάντα όταν μιλάμε για σεξ και όταν λέμε πηγαίνετε να κάνετε σεξ, μιλάμε πιέστε 2 ποτήρια τσίπουρο ή 2 ποτά. Εγώ επιμένω, ξεκινάω και επιμένω στο τσίπουρο που είναι για μένα από τα καλύτερα και τα πιο γνήσια ποτά. Λοιπόν, αντί να πιω λοιπόν τη βότκα ή αυτά που είναι και οι σμπόμπες. Το όμορφο κρασί που φτιάχνετε εσείς που μου φέρατε. Ναι, ή 2 ποτήρια κρασί. Ναι. Και πάντα πρέπει να ξεκινάει το ζευγάρι πίνοντας 1-2 ποτά, 2 ποτηράκια κρασί. Ας πούμε το κόκκινο κρασί αυτό που έχουμε και στην Ελλάδα, που πιο πολύ βγάζουμε βιολογικό κρασί, είναι φάρμακο για την καρδιά, γιατί έχει μέσα αυτές τις τανίνες που έχουν προστατευτική δράση στην καρδιά. Να ξεκινάνε ιδιαίτερα οι νέοι που είναι αγχωμένοι, χωρίς να παίρνουν ψυχοφάρμακα, ούτε αντικαταθλιπτικά. Και ξέχασα να πω ότι στην Ελλάδα ήρθε το καινούριο φάρμακο, το αντικαταθλιπτικό, που λέγεται παροξετίνη ή το πρίλιτζι. Λοιπόν, ήρθε και στην Ελλάδα η παροξετίνη, την οποία τη χορηγούμε 1 ώρα πριν από το σεξ. Αυτό είναι για τους άντρες οι οποίοι έχουν μια πρόωρη εξπερμάτιση. Είναι ό,τι καλύτερο. Παλιά είχαμε άλλα αντικαταθλιπτικά, το λεγόμενο Προζάκ ή εδώ στην Ελλάδα Λαντόζ, είχαμε το Εφεξόρ, διάφορα άλλα. Τώρα ήρθε στην Ελλάδα το Πρίλιτζι. Και το Viagra, δηλαδή όταν παίρνει κάποιος πρέπει να πιει κανένα ποτηράκι. Είπαμε ότι το πιο πολύ τα 2 καινούρια, το Cialis και το Levitra, έχουν δοκιμαστεί με λίγο ενόπνευμα. Βομβαρδισμός από μηνύματα γίνεται. Ναι. Μπορεί να πιει ο άντρας ένα ποτό και να πάρει και το χάπι. Δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, καλό θα είναι με ένα ελαφρύ γεύμα. Αυτά τα 2 τα φάρμακα τα δίνουμε με ένα ελαφρύ γεύμα. Εδώ μου γράφουν ότι ο γιατρός μου λέει είπε να είμαι νηστικός 2 ώρες και μετά να το πάρω, γιατί θα κάνει ενέργεια μετά από 1 ώρα. Το φάρμακο, ισχύει αυτό? Ναι, το φάρμακο και τα 3 φάρμακα τα παίρνουμε συνήθως 1 ώρα πριν το σεξ. Ναι. Αν είναι νηστικός ή έχει φάει κάτι πολύ ελαφρό, ένα σάντουιτς, δεν έχουμε πρόβλημα. Αλλά δεν θα πάει στην ταβέρνα να φάει του σκασμού και ύστερα να πιει και του σκασμού και να πάρει και ένα από τα 3 φάρμακα και να περιμένει να κάνει σεξ. Δεν λειτουργούν έτσι. Μέχρι να απορροφηθεί και μέσα στον όγκο των τροφών. Καλό θα είναι ένα ποτό 1 ώρα πριν, κάτι ελαφρό μπορεί να έχει τσιμπήσει ο άνδρας και να πάει να κάνει σεξ. Μπράβο γιατρέ που τα λέτε με το όνομά τους. Λοιπόν, καλό είναι αυτό, μια χαρά πάμε. Τελειώσαμε με τις προθέσεις. Τις προθέσεις λοιπόν τις βάζουμε εκεί όταν πρέπει. Δηλαδή είναι ένα σύστημα σαν το αυτοκίνητο υδραυλικό, ναι, το οποίο ανοίγει, κλείνει. Ακριβώς. Κατά όποτε θέλετε κάντε σεξ. Μόνο μην περιμένετε, κύριε Αρίστογλου, ένας 75άρης να βάλει τις προθέσεις και επειδή μπορεί να προκαλέσει στήση ανά πάσα στιγμή να περιμένει να έχει και τόσες εξπερματίσεις. Αυτό θα εξαρτηθεί από την τεστοστερόνη του, από τη βιολογική του ηλικία. Δηλαδή ένας νέος μπορεί να κάνει και 5 εξπερματίσεις μέσα σε 5 ώρες. Ένας νεαρός 70 και πάνω θα κάνει 1, τη δεύτερη φορά θα ψάχνει να βρει λόγο για να σηκωθεί να φύγει. Νεαρός, Και ας μην δίνουμε φρούδες, ελπίδες στα άτομα. Εκείνο που έχω ιδιαίτερα να ανακοινώσω, και αυτό είναι και είδηση, ότι σε αυτό το μεγάλο βραχνά που είχαμε, την νόσο του Περονή, είχα πάρα πολύ βρεθεί σε δύσκολη θέση να διώχνω ασθενή και να λέω λυπάμαι αλλά δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Και πονούσε η ψυχή μου και έλεγα Θεέ μου, ας μην μου έρθει ασθενής με τέτοια νόσο. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πω, με μια συνεργασία με τον κύριο Κωνσταντινίδη που το ξέρουν όλοι στην Ελλάδα, είναι από το Ανδρολογικό Ινστιτούτο Αθηνών, εμείς χειρουργούμε κάθε μήνα ή πάνω από 10 τέτοιες περιπτώσεις. Και τι κάνουμε? Εφαρμόζουμε την καινούρια μέθοδο του Πάολο Ετζίδιο, είναι ένας Βραζιλιάνος, τον είχαμε φέρει επανειλημμένο στην Ελλάδα,
35 χρονών συνάδελφος και είχε ανακαλύψει αυτή τη μέθοδο. Καταργήσαμε τις δύο μεθόδους Essence Reda και Nesbit, γιατί όταν κάνουμε ευθιασμό πέος με αυτές τις δύο μεθόδους είχαμε σμίκριση του πέος μέχρι και 3 εκατοστά. Εμείς τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε την καινούρια μέθοδο που το πέος παίρνει την αρχική του θέση και μέγεθος, και μπορούμε επίσης, κάνοντας μία πλαστική, να κάνουμε και μία μεγέντηση του πέος μέχρι και 3 εκατοστά. Όλα αυτά είναι τα καινούρια. Σύντομα θα τα ανακοινώσουμε και στα κανάλια. Ναι. Τι μου λέτε τώρα, η γυναίκα φτιάχνει το πρόσωπο πλαστικές και ο άντρας κάνει επιμήκυση. Και επιμήκυση, αυτό του δώσε ο Θεός, και επιμήκυση και πάχυνση. Εγώ είμαι λίγο συγκρατημένος με την πάχυνση μέχρι να βρούμε το κατάλληλο υλικό, γιατί έχουμε δοκιμάσει με τον πρώην καθηγητή μου Μακαρίτης, τώρα τον Πέροβιτ στο Βελιγράδι. Κάναμε πάχυνση με δέρμα γλουτού, παίρναμε ένα σκάφορτ και το εμποτίζαμε σε καλλιέργεια κυτάρων μαζί με τον καθηγητή Κύμα από την Κορέα που ήρθε εδώ στη Θεσσαλονίκη, τον φιλοξενήσαμε. Με την πάχυνση είμαστε λίγο επιφυλακτικοί προσωρινά. Δεν είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι όσο με την επιμήκυση και με τις προθέσεις, αλλά κυρίως με την νόσο του Περονί. Εγώ σκέπτομαι να καλέσω τους ασθενείς μου, έχω το αρχείο, που έδιωξα και τους δυσαρέστησα λέγοντας ότι δεν μπορώ να τους βοηθήσω, να τους επαναφέρω και να τους κάνω την καινούργια μέθοδο. Να επαναλάβουμε λίγο τι είναι η νόσος Περονί. Ο άντρας ξαφνικά ψηλαφάει το πέος του και ψηλαφάει μία ουλή επάνω. Αυτή η ουλή επιδεινώνεται, μεγαλώνει και ξαφνικά το πέος αρχίζει να παίρνει στροφή. Είτε είναι προς τα αριστερά, είτε είναι προς τα δεξιά, είτε προς τα πάνω. Μπορεί όμως να είναι και προς τα πάνω και δεξιά-αριστερά. Ψηλαφάει μια ουλή και ξαφνικά δεν ξέρει τι είναι. Και φτάνει σε σημείο, όσο περνάει ο καιρός, η κάμψη επιδεινώνεται, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να κάνει σεξ ή να πονάει στο σεξ. Και τι, μέχρι τώρα, επειδή τα αίτια της νόσου του Περονί είναι άγνωστα, είναι μια νόσος η οποία είχε ανακαλυφθεί το 1453, περιγράφηκε το 1742 από τον γιατρό του Λουδοβίκου 14 και είναι ο φόβος και ο τρόμος μας. Είχαμε επιχειρήσει φανταστικές θεραπείες. Δοκιμάσαμε, τι να σας πω. Όταν ήμουν στο Βερολίνο, φεύγοντας πριν από 30 χρόνια, μας είπε ο καθηγητής ο Κόλτης, ανακάλυψα με υπερήχους, με λέιζερ. Φτάσαμε στο σημείο να κάνουμε κρούσεις με τα μηχανήματα αυτά που σπάζουν τις πέτρες στα νεφρά. Κανένα αποτέλεσμα. Είχαμε ξεκινήσει 600 μιλιγκράμμ βιταμίνη Ε, ένα φάρμακο από την Αμερική, το ποτάμπα. Βάζαμε ιαλουρονικό οξύ. Δεν είχαμε και δεν έχουμε αποτελέσματα. Τώρα έχουμε καταλήξει. Και οι διεθνείς κατευθυντήριες γραμμές λένε μετά από 3 μήνες, ούτε περιμένουμε ένα χρόνο, έχουμε μία κάμψη η οποία δεν βελτιώνεται σε 3 μήνες, τότε οδηγούμαστε στο χειρουργείο με την καινούρια μέθοδο του Πάολο Ετζίντιο. Αυτό είναι ό,τι καινούριο. Βγάζουμε την πλάκα σε εκείνο το σημείο και βάζουμε ένα μόσχημα το οποίο είναι περικάρδιο βόος, το οποίο συμπεριφέρεται τόσο καλά που μετά από λίγο καιρό, όσες φορές ανοίξαμε για να ξαναχειρουργήσουμε τίποτα, δεν ξεχωρίζει από τον ενώδη χιτώνα του πέους. Κάτι λοιπόν ενθαρρυντικό, κάτι το οποίο το κάνουμε στο εξωτερικό και σύντομα θα το έχω κάνει κάποιες, αλλά θέλω πιο μεγάλη εμπειρία. Ερωτήματα δεν ξέρω αν ισχύουν, μου ρωτούν αν μπορεί το πέος στην ώρα του έρωτα και τα λοιπά να σπάσει. Αυτό είναι το κάταγμα πέος. Το κάταγμα πέος, δηλαδή μην επιτρέπετε στη σύντροφό σας να κάνει βίαιες κινήσεις, γιατί το πέος έχει ένα ενώδη χιτώνα και γίνεται σκληρό, αλλά αν καθίσει απότομα ή κάνει μια αβεβαιασμένη κίνηση, ακούτε κατά τη διάρκεια του πέους ένα κρακ. Πέφτει η στήση, μπορεί να έχουμε αιμάτωμα σως, αυτό είναι το λεγόμενο κάταγμα του πέους. Πρέπει εκείνη τη στιγμή επειγόντως να μεταφερθείτε, να πάτε στο νοσοκομείο ή σε έναν ανδρολόγο να κάνει σειραφή του νόδου χιτώνα, γιατί εάν μείνει χωρίς σειραφή, τότε πια έχουμε την νόσο του Περονί και έχουμε απώλεια της στήσης. Είναι το μόνο κάταγμα που δεν έχει οστούν. Έχει νόδι χιτώνα. Είναι ο πιο ισχυρός χιτώνας. Κάταγμα του πέους λοιπόν σημαίνει επειγόντως στο νοσοκομείο για σειραφή του ρήγματος του νόδι χιτώνας. Ωραία ερωτήματα και λέει αν εγώ έχω προστάτη ή υπερπλασία όπως το λέμε. Πολύ ωραία ερώτηση. Προβλήματα σεξουαλικά. Ναι. Σε μια μεγάλη έρευνα του καθηγητή Ρόζεν σε 14.000 περιστατικά σε Αμερική και σε 7 χώρες της Ευρώπης. Τι απεδείχθη? Τα άτομα που έχουν ήπια υπερπλασία έχουν μέχρι και 53% διαταραχές σεξουαλικές.
Και μπορεί να είναι διαταραχές οργασμού, διαταραχές εξπερμάτισης και αισθητική δυσλειτουργία. Αλλά όσοι έχουν βαριά υπερπλασία προστάτη, τα λεγόμενα LUTS, έχουμε μέχρι και 83% σεξουαλικές δυσλειτουργίες. Γι' αυτό όσοι έχετε προβλήματα με τον προστάτη, κοιτάξτε το ταχύτερο να αποκαταστήσετε τη βλάβη. Γιατί η εχείρηση προστάτη σήμερα χειρούργησα έναν, αύριο το πρωί θα πάει στο σπίτι του. Λοιπόν, είναι εύκολη. Με τη λεγόμενη διουρηθρική έχουμε τα μηχανήματα τα τούρις, έχουμε τα απλά μηχανήματα διουρηθρική και λέιζερ. Μπορούμε δηλαδή να βοηθήσουμε τον άντρα να χορτάσει ύπνο γιατί δεν κοιμάται καλά, να αποκατασταθεί η βλάβη του, ο ύπνος του, η τεστοστερόνη του και κατά συνέπεια όλα τα σεξουαλικά του προβλήματα. Ωραία. Τώρα, γιατρέ μου, να πάμε, τα ερωτήματα τα αφήνω λίγο. Είχα μια απορία. Υπάρχει στο εξωτερικό η σεξουαλική ενημέρωση, τα μαθήματα σεξουαλικού περιεχομένου και όλα αυτά. Εδώ στην Ελλάδα πότε πρέπει να γίνει αυτή η σεξουαλική ενημέρωση στα σχολεία, και θέλω να το περάσουμε το μήνυμα, και πότε ένα αγόρι θα πρέπει να πάει στον ανδρολόγο. Είχαμε επιχειρήσει με τον θάνατον ασκητή. Ναι. Με τον θάνατον ασκητή ξεκινήσαμε και με τον Κωνσταντινή τον Κώστα. Οι τρεις μας μιλήσαμε για πρώτη φορά σεξ. Σεξ την Τρίτη, θυμάστε, στην ΕΡΤ3 με την Έλληνα τη Χάιντς. Ναι. Λοιπόν, επιχείρησε ο Θάνος, που έχει πιο πολλές διασυνδέσεις κάτω, να καθιερώσουμε την ενημέρωση να ξεκινάει όπως είναι στη Δανία, το δανέζικο σύστημα, από τα 8. Τα λέμε προκαταρτικά στα 8. Μπορεί να σοκάρουν λίγο, αλλά πρέπει να ξεκινήσουμε τα προκαταρτικά. Και στα 12-13 πρέπει το παιδί να τα ξέρει όλα. Εγώ καλώ όλους που μας ακούν να πάνε το αγοράκι τους σε αυτή την ηλικία σε έναν ανδρολόγο. Σε ανδρολόγο όμως, όχι σε άλλο γιατρό, γιατί ο άλλος γιατρός δεν είναι σωστά ενημερωμένος. Το ίδιο θα κάνει και η μαμά, θα πάρει την κόρη της και θα την πάει στη γυναικολόγο, προτιμώ γυναικολόγο για να μην σοκάρει το κοτσάκι, να του εξηγήσει τα πάντα. Με την περίοδο, με τα πάντα. Άρα λοιπόν, πήγα σε αρκετά σχολεία στη Θεσσαλονίκη και έκανα σεξουαλική ενημέρωση. Το ενδιαφέρον των νέων, κύριε Αρίστογλου, ήταν τρομερό. Μιλούσα σε 350 άτομα, 18χρονα παιδιά, και δεν ακούστηκε κατά τη διάρκεια της ομιλίας μου ούτε ο παραμικρός θόρυβος. Και όταν στο τέλος ζήτησα αν έχουν απορίες, μιλάμε ότι σηκώσανε το χέρι τους 150 άτομα. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Και έμεινε έκπληκτος ο διευθυντής του σχολείου και όλοι οι καθηγητές. Μα λέω, δεν υπάρχει ενημέρωση. Πρέπει λοιπόν οι γονείς στα 13-14 να πάνε το αγόρι στον ανδρολόγο και το κορίτσι στη γυναικολόγο. Ωραία. Πολύ ωραίο αυτό. Τώρα, εγώ θέλω πριν κλείσουμε, να δώσουμε πάλι το μήνυμά μας. Ενημερωθείτε από το σωστό ανδρολόγο ό,τι έχει σχέση με το σεξ σας. Θα μιλήσουμε σε μια δεύτερη εκπομπή για την ανδρική υπογονιμότητα, το μεγάλο βραχνά, το μεγάλο πρόβλημα, το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδος. Ενημερωθείτε λοιπόν από τον ανδρολόγο και αφήστε τους ανδρολογίζοντες, γιατί έχουν βγει πάρα πολλοί στην τηλεόραση και μιλάνε για ανδρολογία τη στιγμή που δεν έχουν εξετάσει ποτέ έναν άντρα. Ανδρολόγος είναι ο εξειδικευμένος ουρολόγος, ο οποίος έχει κάνει μια μετεκπαίδευση στα ό,τι αφορά την υπογονιμότητα και τη σεξουαλική δυσλειτουργία. Και ενημερώστε τα παιδιά σας νωρίς πηγαίνοντάς τα στον ανδρολόγο. Γιατρέ μου, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευαισθησία που δείχνετε για τόσο σοβαρά θέματα που μας απασχολούν. Να είστε καλά. www.toiatriko.gr, το ραδιόφωνο που ενημερώνει και έχει στόχο να φροντίσει την υγεία σας.